φίλοι μου, καλημέρα. Πάμε να δούμε μαζί πώς γίνονται οι ελιές στην άλμη. Απλά, εύκολα, χωρίς αλατόμετρα και ζυγίσματα. Πρώτα πρέπει να διαλέξουμε τις ελιές και να πετάξουμε αυτές που έχουν τάπες ή τρύπες από δάκο ή οτιδήποτε άλλη πληγή ή μαυρίλα. Αφού τις επιλέξουμε μία-μία, πάμε και τις πλένουμε πολύ καλά για να φύγουν οι σκόνες ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχουν πάνω. Μετά εδώ τις βάζουμε σε μπουκάλια νερού για ευκολία. Όμως εσείς αν έχετε γυάλινα βάζα ή άλλα πλαστικά βάζα για τρόφιμα, ακόμη καλύτερα. Απλώς θα χρειαστεί να ρίξετε διαφορετική ποσότητα αλατιού. Επόμενο στάδιο είναι να βάλουμε αλάτι στο μπουκάλι. Χρειαζόμαστε ημίχοντρο αλάτι, από αυτό που όλοι ξέρουμε από το μαγείρεμα. Βάζουμε λοιπόν 8 κουταλιές του γλυκού ή 4 κουταλιές της σούπας που είναι το ίδιο. Είναι περίπου 9 με 10% αναλογία αλάτι με το νερό. Αν δεν έχετε ημίχοντρο αλάτι, βάλτε ψηλό, αλλά βάλτε μόνο 5 κουταλιές γιατί είναι πιο δυνατό. Τώρα ήρθε η ώρα να γεμίσουμε τα μπουκάλια νερό και να τα κλείσουμε καλά, να τα βάλουμε σε ένα σκιερό μέρος όπου θα μείνουν για 2,5 με 3 μήνες. Τόσο θα χρειαστεί για να ξεπικρίσουν. Ενδιάμεσα μην τα ανοίξετε, αλλά αν τα ανοίξετε να ξέρετε ότι υπάρχει πίεση από τη χημική αντίδραση και προσέξτε μην γεμίσετε λατόνερο. Μετά τους 2,5 μήνες δοκιμάζουμε αν ξεπίκρισαν και αν μας αρέσουν, αδειάζουμε πρώτα την άλμη σε ένα βάζο που να είναι κατάλληλο για τρόφιμα και μετά κόβουμε το μπουκάλι γιατί δεν βγαίνουν αλλιώς και αδειάζουμε τις ελιές. Μέσα σε αυτό το βάζο θα συντηρούνται για πολύ καιρό στο ντουλάπι μας. Εμείς απλώς κάθε εβδομάδα θα βγάζουμε σε ένα μπολ όσες υπολογίζουμε ότι θα χρειαστούμε, θα τις πλένουμε, θα προσθέτουμε ξύδι και ηλιέλαιο. Αν θέλετε μπορεί να προσθέσετε και μυρωδικά που σας αρέσουν όπως ένα φύλλο δάφνη ή θυμάρι ή ρίγανη. Μετά το βάζετε στο ψυγείο και είναι έτοιμο για το τραπέζι. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να κάνει κανείς τις ελιές. Ο κάθε τρόπος είναι ένα κεφάλαιο. Κάποια στιγμή θα κάνω ανάλογα βίντεο. Για το σημερινό τρόπο έχω να πω ότι αν βιάζεσαι και θέλεις να φας ελιές πιο γρήγορα, μπορείς να τις βάλεις μέσα σε ένα δοχείο με νερό και κάθε 2 μέρες να αλλάζεις το νερό μέχρι να φύγει η πίκρα. Μετά τις βάζεις στην άλμη να συντηρούνται όπως κάναμε εμείς. Έτσι σε 15 μέρες θα τρως ελιές άνετα. Επίσης μπορείς να τρυπήσεις τις ελιές κατά αυτόν τον τρόπο με ένα πιρούνι 3-4 φορές ή να τις χαράξεις με ένα μαχαίρι ελαφριά, όχι πολύ βαθιά, και μετά να τις βάλεις να ξεπικρίσουν σε ένα δοχείο με νερό. Για να μην μαυρίσουν όμως πρέπει να ρίχνεις μέσα 2 κουταλιές ξινό. Κάθε 2 μέρες αλλάζουμε το νερό και όταν γλυκάνουν τις βάζεις και αυτές στην άλμη για συντήρηση και τις αποθηκεύεις. Κρατάς και εδώ ένα μπολ που θα προσθέτεις λάδι και ξύδι και θα τις έχεις στο ψυγείο μέχρι να τις καταναλώσεις. Στην επαρχία οι μικροπαραγωγοί κάνουν μεγαλύτερες ποσότητες, οπότε η άλμη γίνεται χωριστά πρώτα σε ένα μεγάλο δοχείο, ανάλογα με την ποσότητα που θα κάνουν. Εκεί ο υπολογισμός γίνεται με αλατόμετρο. Ρίχνουν χοντρό αλάτι στο νερό και μετράνε να φτάσει στους βαθμούς που χρειάζεται, 10 και 12 μερικές φορές ανάλογα. Όταν ήμουν μικρός, όλο το χωριό πέρναγε σε διαλογέα τις ελιές και έβαζε σε άλμη τα μεγάλα μεγέθη και τις πουλάγε. Γιατί είχαν τιμή ανάλογα με το μέγεθος. Από τα μικρά μεγέθη και τις χτυπημένες βγάζαμε λάδι για να περνάμε. Τώρα δεν πιάνουν τιμή οι ελιές και τις κάνουμε λάδι όλες. Εδώ χαιρετώ όσους μείνατε εδώ και θα χαρώ να διαβάσω τα σχόλιά σας. Ελπίζω σε κάποιο άλλο βίντεο μου να ξαναβρεθούμε. Γεια και χαρά σας!